Παίρνει την μπάλα ο Σαμαράς από τον Καραγκούνη. Αγκούνης και πάλι για τον Σαμαρά. Σαμαράς έξω την περιοχή, κάνει μπαλιά για τον Αμαρατίδη. Δεν το κάνει ο Γιάννης, δεν το λέω εγώ. Φλαστάρει πετυχημένα, ο Γιάννης Αμαρατίδης παγώνει το αλήθεια Μιγέλ. Ο Γιάννης Αμαρατίδης κάνει αυτό που δεν έχει κάνει ποτέ με τη στιγμή της καριέρας της εθνικής ομάδας εναντίον της Τουρκίας. 9 χρόνια έχουν να χάσουν οι Τούρκοι στην έδρα τους και αυτό φαίνεται ότι μπορεί να συμβεί τώρα με τον Γιάννη Αμαρατίδη που πήρε την μπάλα από τον Γιώργο Σαμαρά, βγήκε στην πλάτη της τουρκικής άμυνας, την έσκασε την μπάλα, ξάπλωσε τον Βολκάν Ντεμπελέ.